βλέπεις ανθρώπους γύρω σου ευτυχισμένους? Μήπως η φαντασία σου τρέχει? Τότε πρέπει να προσέχεις. Γιατί στη ζωή τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Και μην ξεχνάς, η μοναξιά είναι μόνο στο μυαλό μας. 10. Ή μήπως όχι? Περάσου να σε πάρω την εκπομπή! Να έρθεις Παρασκευά, να έρθεις. Μια χαρά ταιριάζει με το τινάκι μας. Σε περιμένουμε. I was alone and I needed a date. I was taking a walk past the cemetery gate when I saw a sign that said for a good time. Όπου λίγα λεπτά πριν γέννησε η αγαπημένη μας σε όλους τηλεπερσόνα, Τίνα Κουτσούπα, ένα υγιέστατο μωρό 3 κιλών. Μα να μην έχω καταλάβει τίποτα. Μάνα τι λες, καθόμουν και έβλεπα κάντι. Hello! Σήμερα Στο πλατό έχουμε την Τίνα Κουτσούπα. Ρωτάμε λοιπόν έχουμε τη Τίνα Κουτσούπα. Τη δική μας Τίνα. Η Τίνα που όλοι αγαπάνε. Η Τίνα όλου του κόσμου. Έτοιμη να μας ανοίξει την καρδιά της. Θα συγκλονίσει το Πανελλήνιο. Την αγαπημένη σας, Τίνα Κουτσούπα. Κύριε Γιάνγκο. Κυρία Βίρνε. Κυρία Βίρνε. Γιάνγκο. Τίνα, Έτσι. φοβάσαι τη μοναξιά? Αντέχεις να μην έχεις κάποιον τα βράδια που γυρίζεις στο σπίτι? Να μην έχεις παρέα? Να μην έχεις παρέα. Να μην έχεις Να μην παρέα. έχεις παρέα. έχεις παρέα. 1. Χαπακώνεσαι, μωρή. Βαλεριάνες παίρνω. Γιατί? Τίνα, η μοναξιά είναι μόνο στο μυαλό μας. Ή μήπως όχι? Welcome to our wicked little fascinations, right on time to join us for the ride. Fall in line, we'll administer inoculations, turn the Nickelodeon, then kiss your ass goodbye.